Φιλάκια! Άντε γεια! Και το... Respect! Έλα ρε! Ωραίοι ρε! Έτσι για να γουστάρουμε! Έτσι γιατί μπορώ ρε μάγκες! Ανέβα πάνω! Να σας βλέπω να ανεβαίνει! Καργαρίας! Ναι! Τάκος MC με το σαξάκι παιδιά! Άντε γεια! Δείξαμε τη μία ρε πουστινές! Με τη μία! Δείξω σε τέρι αυτό! Τέρι καπάκι σου ρε! Νικόλα επίδα! Επίδα Νικόλα για μένα! Σου έρχομαι Γεώργιε! Αυτά είναι! Έλα ρε μάγκες! Έλα ρε αλάνια!